η εξελισσόμενη κρίση πρέπει να αντιμετωπίζεται σαν μια τεκτονική εκδήλωση ενός ακόμα γενικότερου και ανώτερου κύκλου αντιδραστικής ανάπτυξης μετάλλαξης, ενός ανώτερου ιστορικού κύκλου ιστορικής κρίσης του καπιταλισμού και ενδυνάμει κλονισμού της καπιταλιστικής κυριαρχίας. Από αυτή την άποψη έχει μια ιδιαίτερη σημασία να εντοπίσουμε και να δούμε ότι αναπτύσσονται νέες, ανώτερες δυνάμεις δημιουργικής καταστροφής, όπως έλεγε ο Σουμπέτερ, του υπάρχοντος συστήματος, και αυτές οι δυνάμεις φαίνονται και στη σημερινή διάσταση, στη διάρκεια, την ένταση, τη συνολικότητα της καπιταλιστικής κρίσης, παρόλη την ασφικτική πολιτική παντοδυναμία των κυρίαρχων τάξεων. Αυτές οι δυνάμεις, κατά τη γνώμη μου, εκφράζονται από μια χωρίς προηγούμενο, παρόλα όσα αντίθετα λέγονται, αναπτυσσόμενη και μετασχηματιζόμενη μέσα από τις πιο ακραίες αντιφάσεις όλων των εποχών εργατική τάξη, που αποτελούν για πρώτη φορά την πλειονότητα του ενεργού πληθυσμού του παγκόσμιου δυναμικού. Είναι μια εργατική τάξη που διαθέτει την πιο υψηλή από ποτέ κοινωνικοποίηση και διεθνοποίηση παρόλες αντιφάσεις. Διαθέτει την πιο υψηλή σύνδεση με την γενική διάνοια της κατακτήσεως του πολιτισμού και την επιστήμη. Διαθέτει με έναν τρόπο την πιο υψηλή δυνατότητα συγχώνευσης με τις ανάγκες και τα δικαιώματα που δημιουργεί η πορεία της ανάπτυξης και των κατακτήσεων του πολιτισμού μέσα στην εργατική τάξη, και διαμορφώνει έτσι την ιστορική αξία της σύγχρονης εργατικής δύναμης πλάι στην πιο βαθιά εξαθλίωση. Είναι μια εργατική τάξη που πάνω απ' όλα, για να μπορεί να επιβιώσει σε αυτό το σφαγείο του 10χρονου κοινωνικού πολέμου, είναι αναγκασμένη να συνταχθεί μέσα από τις βαθιές πληγές του παρελθόντος της και τα νέα χτυπήματα που συνεχώς τα δέχεται, και να διεκδικήσει την ενότητά της, την αγωνιστική της ενότητα μέσα από διαφορετικές απόψεις κλπ. Την αυτοτέλεια του κινήματός της από την αστική πολιτική, από τα αστικά κόμματα, αλλά και από τα κόμματα εργατικής αναφοράς και της αριστεράς, την κυριαρχία της πάνω στις συνθήκες του αγώνα της, παράδειγμα στο συνδικαλιστικό και στο γενικότερο πολιτικό της κίνημα, και να διεκδικήσει τη συσπήρωση ευρύτερων δυνάμεων μιας νέας λαϊκής συμπαράταξης που μπορεί να ανατρέψει τη σημερινή επίθεση. Είναι μια εργατική τάξη που αποτελεί την πιο επαναστατική πλευρά των νέων παραγωγικών δυνάμεων που υπάρχουν σήμερα, που είναι η μόνη που μπορεί να δώσει πνοή, να δώσει ζωή και ηλική υπόσταση και να κινητοποιήσει την καταπιεσμένη και μεταλλαγμένη επαναστατικότητα που διαθέτει η γενική διάνοια και η επιστήμη, η τεχνολογία, η πληροφορική, η βιοτεχνολογία και οι κατακτήσεις τρίτης επανάστασης των παραγωγικών δυνάμεων. Γι' αυτό, από την άποψη της εκδήλωσης αυτών των επαναστατικών τάσεων μέσα στην κοινωνία, η συγκρότηση του κινήματος εργατικής τάξης, η σχέση με την κομμουνιστική πρωτοπορία, με την επαναστατική πρωτοπορία, η διαλεκτική αλληλοσύνδεσή τους, όπως είπε ο Αλέξανδρος ο Χρήσης και ο Παναγιώτης, είναι το καθοριστικό ζήτημα. Μια άλλη σχέση της αναγκαίας επαναστατικής κομμουνιστικής πρωτοπορίας, της επανάστασης και του κομμουνισμού της εποχής μας, με την κυριαρχία των ίδιων των πρωτοπόρων δυνάμεων των εργαζομένων σε ένα πολιτικό κίνημα ανατροπής επίθεσης προς την κατεύθυνση μιας νέας κοινωνίας της εργατικής χειραφέτησης. Μια εργατική τάξη που εκπροσωπεί, όσο και φαίνεται περίεργο, όσο και φαίνεται υπεραισιόδοξο, εκπροσωπεί το πιο δημιουργικό στοιχείο, όχι το καταστρεφτικό, το πιο δημιουργικό στοιχείο της σύγχρονης καπιταλιστικής πραγματικότητας. Και αυτό το στοιχείο δεν είναι άλλο από την πιο όριμη από ποτέ, γράφει ο Πέτρος στο βιβλίο του, αναγκαιότητα, δυνατότητα της πλειοψηφίας της κοινωνίας να προσεγγίσει την ανώτερη
κοινωνική συγκρότηση της ανθρωπότητας, την εργατική επαναστατική συγκρότηση, με καθοριστικό στόχο το σοσιαλισμό, ένα αίτημα του 18ου, 19ου αιώνα, το σοσιαλισμό κομμουνισμού. Αυτά είναι άρρηκτα. Ο σοσιαλισμός είναι κατώτερη φάση του κομμουνισμού. Όχι σαν ουτοπία, όχι σαν τέλος της ιστορίας και της αέναης περιπέτειας του ανθρώπου και της φύσης μέσα σε ένα καινούριο σύμπαν, αλλά σαν, όπως έλεγε ο Γέρο Έγκελς, τελεσίδικος καθορισμός της απελευθέρωσης του τωρινού ανθρώπου από τη σημερινή βαρβαρότητα και από την πιο εφιαλτική ακόμα βαρβαρότητα του άμεσου μέλλοντός μας. Αυτή τη δυνατότητα, την ανώτερη δυνατότητα μιας νέας πορείας προς μια επαναστατική αλλαγή του κόσμου που θα ξεπερνάει όλες μαζί τις επαναστάσεις της προηγούμενης εποχής, πρέπει να σαλπίσει η αριστερά της εποχής μας για να, όχι να αναπτερώσει τις ελπίδες, όχι για να δώσει ψεύτικη παρηγοριά στον κόσμο της αριστεράς που βρίσκεται σε σύγχυση, αλλά για να στηρίξει το κρίσιμο σκληρό αγώνα για την ανατροπή της σημερινής επίθεσης του κοινωνικού πολέμου, να του δώσει προοπτική και αποτελεσματικότητα για να εμπνεύσει τη νέα γενιά και τις γενιές που έρχονται, που δικαιολογημένα ζητούν τον ουρανό με τα άστρα. Γιατί ο ουρανός και τα άστρα έχουν κατέβει στη γη με τη μορφή των νέων κατακτήσεων του πολιτισμού και των καινούριων αναγκών που δημιουργούν αυτές στα πλατιά λαϊκά στρώματα, και ενώ δυστυχώς λόγω της αφασίας, της έλλειψης προγραμματικής τομής της αριστεράς, συχνά καταλήγουν αυτά τα παιδιά να μην διεκδικούν τελικά πολιτικά τίποτα. Είναι ανάγκη πάνω σε αυτή τη νέα δυνατότητα να στηριχτεί μια προσπάθεια της επεξεργασίας ενός νέου προγράμματος στρατηγικής, πολιτικής και τακτικής και ενός νέου προγράμματος για τα άμεσα και αποφασιστικά πεδία του αγώνα για την ανατροπή αυτής της επίθεσης. Η στρατηγική πολιτική γραμμή μιας νέας επανάστασης προς τον κομμουνισμό, λοιπόν, στο τιμόνι, και η αντίστοιχη τακτική πολιτική πρακτική και ενότητα μιας ευρύτερης εργατικής αριστερής συμπαράταξης με κορμό το μαζικό λαϊκό κίνημα των εργαζομένων στα λευγέ και στις ταχύτητες των αναπόφευκτων καμπών και παλιοδρομικών μετατοπίσεων που θα έχουμε στα πλαίσια αυτού του νέου κύκλου ιστορικής μετάλλαξης και κρίσης του καπιταλισμού. Εμείς πρέπει να πούμε ότι μπορούμε η αναγκαία ανασυγκρότηση ενός νέου κομμουνιστικού εργατικοδημοκρατικού, ιδιόμορφα με τοπικού λόγω της προηγούμενης ΣΥΤΑΣ, αλλά ενιαίου και αυτοτελούς κομμουνιστικού κόμματος, θα συμβαδίσει και θα απελευθερώσει τη δυνατότητα και θα συμβάλλει, και εκεί θα κριθεί, με την συγκρότηση ενός ευρύτερου πολιτικού μετώπου όλων αυτών των αντιφατικών δυνάμεων διαφορετικών προελεύσεων που μετατοπίζονται σήμερα από την κλονισμένη ιδεολογική ηγεμονία λόγω της κρίσης του υπαρκτού καπιταλισμού και διεκδικούν μια υλική αλλαγή άμεση της ζωής τους.